Ο λόγος που δεν έχεις το σώμα που θέλεις είναι οι ορμόνες σου. Βάζω στοίχημα, έχεις υψηλή κορτιζόλη. Που όταν έχεις υψηλή κορτιζόλη, αυτό σημαίνει ότι η τεστοστερόνη σου είναι χαμηλή. Γιατί η κορτιζόλη και η τεστοστερόνη είναι αντίθετα. Άμα έχεις υψηλή κορτιζόλη, θα έχεις χαμηλή τεστοστερόνη. Και άμα έχεις χαμηλή κορτιζόλη, θα έχεις υψηλή τεστοστερόνη. Οπότε αυτό που θες να κάνεις είναι να χαμηλώσεις την κορτιζόλη σου όσο πιο πολύ μπορείς, ώστε να μπορείς να παράγεις παραπάνω τεστοστερόνη. Γιατί η τεστοστερόνη είναι αυτό που σου χτίζει μυς, που σου κάνει το λίπος να καίγεται πιο γρήγορα, που σου δίνει παραπάνω ενέργεια και γενικά σου κάνει όλη τη ζωή καλύτερα. Οπότε θα σου πω τώρα κάποια πράγματα που κάνεις, τα οποία αυξάνουν την κορτιζόλη σου και θα αρχίσουμε από αυτά που την αυξάνουν λίγο και θα πάμε όσο πιο γίνεται πάνω στο πιο πολύ. Και το πρώτο πράγμα που σου αυξάνει την κορτιζόλη είναι το κάρντιο. Και παιδιά, αυτό σημαίνει ότι όλο το κάρντιο είναι κακό? Όχι. Προσωπικά εγώ κάθε μέρα πηγαίνω για περπάτημα, κάθε μέρα κάνω 10.000 βήματα και αυτό είναι ο λόγος που έχω κοιλιακούς και είμαι γυμνασμένος. Αλλά άμα κάνεις κάρντιο το οποίο σε στρεσάρει πάρα πολύ, άμα πηγαίνεις για τρέξιμο, άμα πηγαίνεις να παίζεις ποδόσφαιρο με τις ώρες, γενικά, άμα κάνεις hit που κάνουν ας πούμε burpees και τέτοια, άμα κάνεις γυμναστική η οποία στρεσάρει πάρα πολύ το σώμα σου, αυτό αυξάνει την κορτιζόλη σου. Γι' αυτό στην ουσία αυτό που θες να κάνεις είναι να κάνεις ή περπάτημα ή γυμναστήριο. Προσωπικά όταν θέλω να χάσω λίπος, εγώ αυτό που κάνω είναι να πηγαίνω στο γυμναστήριο 4 με 5 φορές την εβδομάδα και να περπατάω κάθε μέρα τουλάχιστον 10.000 βήματα. Τώρα, αν είσαι ακόμα πιο χοντρός από μένα, θα σου πρότεινα να περπατάς ακόμα παραπάνω. Μπορείς να περπατάς 12.000-15.000 βήματα. Γιατί έτσι είναι που καίς το λίπος. Πολλοί νομίζουν ότι μπορείς να πας για τρέξιμο και έτσι θα κάψεις λίπος. Και στο μυαλό σου μπορεί να σου φαίνεται λογικό αυτό γιατί υδρώνεις και καίς λίπος. Αλλά στην πραγματικότητα καίς πολύ παραπάνω υδατάνθρακες και γλυκογόνο με το τρέξιμο. Οπότε, άμα πηγαίνεις για περπάτημα, είναι το καλύτερο πράγμα που μπορείς να κάνεις. Και μετά, το επόμενο πράγμα που σου αυξάνει την κορτιζόλη είναι όχι φύση. Στη σημερινή εποχή όλοι μας κάθονται μέσα στα σπίτια, στα κινητά και δεν βγαίνουν καθόλου έξω. Αλλά άμα πας λίγο στη φύση, έστω άμα πας στην παραλία και η παραλία είναι φύση, άμα πας σε ένα δάσος να κάτσεις, άμα πας έξω στον ήλιο, αυτό σου χαμηλώνει πάρα πολύ την κορτιζόλη. Άμα κάθεσαι όλη μέρα στο κινητό σου, να βλέπεις όλη τη μέρα μπλε φως και είσαι όλη μέρα μέσα στο σπίτι σε ψεύτικα φώτα, αυτό στρεσάρει το σώμα σου. Οι άνθρωποι κανονικά ήταν συνέχεια στη φύση, ήταν έξω στα δέντρα, στον αληθινό κόσμο, στον ήλιο. Οπότε προσπάθησε κάθε μέρα να πηγαίνει στη φύση. Και αυτό μπορεί να το συνδυάσει μαζί με το κάρδιο. Εγώ, α πούμε, αυτό που κάνω είναι να πηγαίνω, ας πούμε, κάπου βόλτα χωρίς την μπλούζα μου, ώστε να κάνω το κάρδιό μου, να είμαι στη φύση. Και αυτό είναι το καλύτερο. Α πούμε, ένα τέτοιο πράγμα που μπορεί να κάνει τώρα που είναι καλοκαίρι. Πήγαινε έξω στη θάλασσα. Κολυμπάς, μπορεί να πα για περπάτημα, τρέχει, κάνει διάφορε δραστηριότητε με του φίλου σου. Και ταυτόχρονα κάνει και κάρδιο και είσαι στη φύση. Και ένα άλλο πράγμα που μπορεί να συνδυαστεί με όλα αυτά είναι η βιταμίνη D. Και παιδιά, η βιταμίνη D, το έχω ξαναπεί, είναι μια προορμόνη. Δεν είναι απλά μια βιταμίνη που άμα θέλεις την παίρνεις ή άμα θέλεις δεν την παίρνεις. Τόσο πολλοί κόσμος δεν έχει βιταμίνη D στο σύστημά του. Οπότε, άμα εσύ πηγαίνεις στον ήλιο και πάρεις βιταμίνη D, θα ξεπεράσεις όλους τους άλλους ανθρώπους. Είναι ένα από τα καλύτερα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Και τώρα μπορείς να μου πεις, γιατί να βγω στον ήλιο, αφού μπορώ να πάρω συμπλήρωμα. Και πρέπει να καταλάβεις ότι το συμπλήρωμα της βιταμίνης D δεν είναι το ίδιο με το να παίρνεις βιταμίνη D από τον ήλιο. Όπως και με τα shake πρωτεΐνης. Το να παίρνεις πρωτεΐνη από μια σκόνη δεν απορροφάται με τον ίδιο τρόπο από το να παίρνεις πρωτεΐνη, ας πούμε, από το κρέας ή από τα αυγά. Οπότε προσπάθησε να πάρεις βιταμίνη D με φυσικό τρόπο. Και ένα άλλο πράγμα που θέλω να προσθέσω στη βιταμίνη D είναι η χολυστερόλη. Η χολυστερόλη σε αφήνει να απορροφήσεις παραπάνω βιταμίνη D. Αυτό που θες να κάνεις είναι, ας πούμε, να τρως αρκετά αυγά και αρκετό κόκκινο κρέας. Και αυγά με τον κρόκο. Με τον κρόκο και πολύ κόκκινο κρέας και να έχει λίπος το κόκκινο κρέας. Αυτό θα δώσει πολύ χολυστερόλη, το οποίο και θα σου αυξήσει την τεστερόνη, γιατί η χολυστερόλη είναι κριτικά αυτό που αυξάνει την τεστερόνη, αλλά και θα σε βοηθήσει να παράγεις παραπάνω βιταμίνη D. Οπότε αυτά τα δύο είναι
ένα από τα καλύτερα πράγματα που μπορείς να κάνεις και θα στο πρότεινα σίγουρα. Και μετά, το επόμενο πράγμα που άμα κάνεις λάθος, σίγουρα σου αυξάνει πάρα πολύ την κορτιζόλη, είναι ο ύπνος. Και τόσοι πολλοί αμφισβητούν τον ύπνο. Λένε, σιγά, άμα κοιμηθώ 6 ώρες, άμα κοιμηθώ 7 ώρες, δεν πειράζει. Όχι. Κάθε μέρα πρέπει να κοιμάσαι τουλάχιστον 8 ώρες. Και 8 ώρες ύπνου δεν σημαίνει 8 ώρες στο κρεβάτι. Εγώ στο κρεβάτι είμαι για 9 με 10 ώρες. Τότε και μόνο είμαι σίγουρος ότι παίρνω 8 ώρες ύπνου. Και επίσης πρέπει να έχεις ένα πρόγραμμα στον ύπνο σου, γιατί με το που πάει το ρολόι στις 10 η ώρα, 10 η ώρα το βράδυ, το σώμα σου αρχίζει να παράγει μελατονίνη και ορμόνες. Είτε θέλεις είτε όχι. Στις 10 θα αρχίσει να παράγει μελατονίνη. Οπότε πρέπει εσύ να κοιμάσαι σε λογικές ώρες. 11, 12, 10, 10 και μισή. Εκεί είναι η λογική ώρα να κοιμάσαι και να ξυπνάς λογικές ώρες όταν ο ήλιος είναι έξω. Στις 7, 8, 9, 10. Αυτές είναι οι λογικές ώρες να κοιμάσαι και να ξυπνάς. Και αυτό είναι που σου χαμηλώσει την κορτιζόλη. Και ο ύπνος από μόνος του σου αυξάνει την τεστοστερόνη, οπότε είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που θα έπρεπε να κάνεις. Και μετά, το μεγαλύτερο πράγμα που μπορεί να σου αυξήσει την κορτιζόλη είναι πολύ γυμναστική. Και λες τώρα, τι, γυμναστική είναι πολύ καλή. Και όντως ισχύει, η γυμναστική είναι πάρα πολύ καλή, όπως είπαμε και πριν. Πρέπει να πηγαίνεις γυμναστήριο 4 με 5 φορές την εβδομάδα και να κάνεις και τα 10.000 βήματα. Αλλά πάρα πολλοί από εσάς το παρακάνετε. Πάρα πολλοί από εσάς θέλετε να χάσετε κιλά γρήγορα, θέλετε να βάλετε γρήγορα μυς και νομίζετε ότι να πηγαίνετε 6-7 φορές στο γυμναστήριο την εβδομάδα είναι καλό. Αλλά στην πραγματικότητα το λίγο είναι το καλύτερο. Απλά πρέπει να είναι ποιοτικό αυτό το λίγο. Άμα κάνεις πάρα πολύ γυμναστική, άμα πηγαίνεις γυμναστήριο 7 φορές την εβδομάδα, κάνεις τρέξιμο, κάνεις περπάτημα, πηγαίνεις άθλημα, στρεσάρεις όλη την ώρα το σώμα σου. Και όταν στρεσάρεις το σώμα σου, θα έχεις αναγκαστικά υψηλή κορτιζόλη. Οπότε θέλεις να βρεις ένα μέτρο σε όλα αυτά. Θέλεις να έχεις μέτρο στο πόση γυμναστική θα κάνεις. 4-5 φορές την εβδομάδα γυμναστήριο είναι το καλύτερο και 10.000 βήματα είναι αυτό που θα πρότεινα σε όλους. Και άμα είσαι κάποιος ο οποίος θέλει προσωπική βοήθεια από μένα, να του φτιάξω ένα πλάνο και να δώσω τα πάντα για να χτίσει το σώμα που θέλει, να βελτιώσει τη ζωή του και να είναι όλη η ζωή του καλύτερη, πάτε το πρώτο μου link στην περιγραφή. Και άμα δεν θέλεις προσωπικά βοήθεια, αλλά θέλεις να μπεις στην ομάδα μου, όπου έχω άπειρα βιντεάκια, διατροφές και προγράμματα γυμναστικής που μπορείς εσύ να δεις κατευθείαν, πάτε το πρώτο μου link, το δεύτερο link στην περιγραφή. Και ναι, πιστεύω, άμα το κάνεις όλα αυτά, σίγουρα θα χαμηλώσει την κορτιζόλη σου. Και πάτε και ένα like και ένα subscribe για να βλέπεις τέτοια παρόμοια βίντεο. Πήρα τώρα και ένα πίνακα και πιστεύω τα βίντεο θα βγουν τώρα πολύ καλύτερα.